μέχρι εδώ, αφόρα με. Εδώ τι ήταν. Αλλά πήγε μέσα. Και κάναμε κανένα πουτάνα, κανένα βαρκούλα να πούμε. Α, δηλαδή εμείς είμαστε οι πουτάνες τώρα που σε πήραμε. Λοιπόν, κοίταξε, πρόσεχε τι να σε πετάξω μέσα, θα σε αφήσω πάλι εδώ. Καήκαμε. Καήκες. Στο ναυτικό δεν πήγε σαν. Δεν μου λες, αυτό τώρα που έχεις εδώ είναι το... Περίμενε, πέρα από το φελιζόλ. Είναι το μεγάλο τώρα που έκανες, έτσι. Εγώ είναι πιένα. Μεγάλο, δύο πιένα. Αυτό πόσο είναι? 2 επί 1 είπαμε. Το μικρό που είχες και πήγαινες. 1 επί 1. 1 επί 4. Ρε κρέμα που θες να πούμε. Ρε κρέμασμα. Άρα γάμο την εκκλησία. Πόση φορά το πέθανε, παιδιά. Πόση φορά νόμου. Άλλη φορά ο Χιβρίτης ο ίδιος με που τώρα 1000 μέτρα με τον πάνι πήγαμε να πιάσουμε το καράβι. Δεν εκπαίδευσε, τα λες. Τώρα με επιτρέπει το τράμπα τώρα. Γι' αυτό έλεγα, πού θα πει κανένας να πει τώρα. Τίποτα. Κάνα ούζο, έχεις επάνω τίποτα για αυτό? Όχι μωρά ούζο. Άκης μάλακα είσαι παγίδι εδώ πέρα, παγίδι εδώ πέρα, απέναντι. Πάει πάνω να πάρει τη γυναίκα. Θα πάει στη λαϊκή, να ψωνίζει, να χέζει, να κλατρίσει. Λοιπόν, πού να βρακού να καταλαπαγίσει τώρα. Και στο φάραδο τι κάνεις εσύ, φαροφύλακας είσαι? Όχι ρε παιδί, τα παιδιά εδώ πέρα κάπου ψαράκια μας. Ο Άκης είναι ο Τασούλης, καλά παιδιά να μην. Ωραία παιδιά. Και ο Άνιας είναι, ο Άκης είναι και γυναίκα από το χωριό μας. Καλά. Καλό παιδάκι. Την Περδίτσα. Και εγώ από την πλήκα της Αγίας έχω. Κατάλαβες. Μακριά δεν είμαστε. Τι είναι? Καλά παιδιά. Άρα είναι ότι γιατί να μου κατάλαβες. Μπορεί να σε πουλεί ρε γάμο. Παίρνει και τη βάρκα του μαζί, δεν σε λέω. Μη σε φύγει μέσα. 65 χρονών άνθρωπος επιτρέπεται να πάμε εδώ. Και τους δυο μαζί πάρτος. Κάτι δυο μαζί. Κάτσε, δεν προχωράει ρε, τι έγινε? Εντάξει, δεν πειράζει, κάνει κολλήματα. Έτσι, δεν είναι δυνατόν. Ωραίο πράγμα. Μ' άρεσε. Καλά, και με αυτόν τον καιρό που πας? Να είστε παιδί μου, ωραία. Ιστορικό ήμουνα ρε παιδί μου. Ιστορικό ήμουνα. Και σιγά το κουτάλε, τα ψάρια ήμουνα. Δεν σχέδιο κανένα πουτάνα. Λοιπόν, και σιγά σιγά, ευχαριστώ. Εδώ και 65 χρόνια. Σιγά να πας, από τη βάρκα θα πας. Τι να κάνω ρε φίλε. Από τη βάρκα θα πας. Ωραία, που μέσα πήγα. Τι είναι αυτό? Πώς είναι και αφού από της. Ένα καλά έρχεται από την Γαλιλαία, έχει το Βούτσο Άγγελα και μίλησε μέρα. Εδώ, στο παππού, γεια. Αυτός πήρε για εμένα, πήρε και ο Κώστας και γάμισα το μάνα γάμισα. Τέλος του. Έλα το φτωσία. Και μέσα τι πάει. Άμα είχε λίγο αυτό, κάτι θα έβρεγα, αλλά σταματούσε να. Η μηχανή παίρνει αυτό επάνω. Πώς δεν παίρνει. Πώς δεν παίρνει, βάλω κοπιάρα εδώ, βάλω κοπιάρα. Τι ωραία. Τώρα τον άνθρωπο ρε, δεν μας χαζέψουμε τελείως. Όχι, στρίψαμε πάλι, φύγαμε τώρα. Ραντά, δεξιά. Δεξιά θέλουμε. Δεξιά. Όσο να τους λύζετε, αλλά... Ούτε... Ο Ροβιζόν Κρούσος, Δημητράκη. Μα βάζει ένανόγλυφο να πήγαινε στην Κρήτη με... Ο Ροβιζόν Κρούσος. Οπότε είχαμε και το ροέψιμο, είχαμε και εξίδες, είχαμε και αυτό. Και τι δεν έκανα. Καμαρώτες, απάνω το καράβι. Μπράβο, ωραίος. Ιστορία. Τη βάρκα μας δεν την αφήνει, βλέπεις? Δεν ας πούμε που την έχει κάνει Δημητράκη. Αφήνει καλά βάρκα, έτσι. Είναι και σίδερα, για. Εσύ θα τα ρε σιγά. Το βάρος το πετάξαμε. Μακριά ρε. DVD. DVD. Πού πάμε ρε εσύ, Αλέκο? Ξέρω εγώ. Γύρες κάνουμε, πάμε σιγά σιγά και χάνουμε το πυρότα μας. Το πείσεις? Πείστο γιατί.